Άγγελος. Παναγιώτης. Ο Μίστερ Κανένας. Μιχάλη, μια δήλωση. Ο Μίστερ Κανένας είπαμε ρε. Εσύ άμα είσαι την πουτσα μας θα σου πω την αλήθεια, άμα δεν είναι μικρό πάλι θα σου πω την αλήθεια, άμα είναι πιο μεγάλο πάλι θα σου πω την αλήθεια. Καλά, εγώ δεν το φέρνεις ρε. Αυτό δεν τραβάει καθόλου ρε μαλάκα, άμα δεν είναι η πουτσα μου. Τώρα γαμίζει. Μάνα το καλά δεν υπάρχει. Τσιπούρα είναι, κάτσε. Φέρτινα, Τσιπούρα είναι. Φέρτινα, φέρτινα δύο. Τσιπούρα είναι. Είναι ακριβώς από την πουτσα μου και λίγο πιο μικρό. Φέρτινα ρε, φέρτινα. Μπερδεύτηκε. Άστο, άστο. Τι είναι αυτό, Άστο. τι είναι αυτό. Μουρμούρα. Αυτό στην αμμουδιά. Πω. Την πουτάνα δες. Α, αυτό είναι ψάρι. Άστο, άστο, μαλάκα. Μιχάλη τον πήρε. Ω μαλάκα, αυτό είναι μουρμούρα. Όχι αστεία.